Καρδιά της Ιταλίας, καλώς ήρθατε στην περιοχή του Αμπρούτσο και ποιος τον έδωσαν οι Ιταλοί, αλλά δεξιά μπροστά από τον Κωστίνια, πέρα από τους ποδοσφαιριστές που έχει επιλέξει στην ενδεκάδα του ο Χωσέ Λουίς Μεντιλίμπαρ. Να σας πούμε ότι έχει διαθέσιμους Πασχαλάκη, Καλογερόπουλο, πρωταθλητές Ιταλίας. Είναι κάτι σαν πρόβα τζενεράλε για την έναρξη της σεζόν, την ίδια μέρα με τον Ολυμπιακό. Το επόμενο Σαβλίας είναι το μείζον ζήτημα, το πώς ακριβώς θα καταφέρει φυσικά ο Αντώνιο Κόντε να αξιοποιήσει, να χρησιμοποιήσει με το παιχνίδι κόντρα στην Τζιρόνα, εκτός τον Άλεξ Μερέτ, και επιλέγει τον Βάνια Μιλίνκοβιτς Σάβιτς να υπερασπιστεί την εστία ο Κόκον. Μιλίνκοβιτς Σάβιτς υπερασπίζεται την εστία, Ντι Λορέντσο, Ραχμάνης, Ζουανζέσους και Ολιβέρα στην άμυνα, Αγγισά, Λομπότκα και Ντεμπρόινε στην μεσαία γραμμή. Πολιτάνο. 6 νίκες και μία ισοπαλία στα 7 που προηγήθηκαν ο Ολυμπιακός, που έχει τον Νίκο Μπότη να υπερασπίζεται την εστία. Ορτέγκα Πιρόλα, ένα τερματοφυλάκων, πρωτοσφύριγμα από τον Διονύζη, και το παιχνίδι μόλις άρχισε. Έχει και πάλι τους Κωστίνια και Ροντινέι να μοιράζονται την Ρέτσος με Πιρόλα. Και τώρα Ορτέγκα. Δοκίμασε να κάνει την προσποίηση. Ο θέση του Ολυμπιακού σε κάθε περίπτωση έχει έναν παίκτη πολύ υψηλού επίπεδου και υψηλής απόδοσης στο κέντρο της άμυνας. Πέρασε η μπάλα από τον Πολιτάνο για τον Μακτόμινέι. Πολύ καλές εμφανίσεις και γκολ με την Ουντινέζε πέρσι. Ως μια ακόμη λύση στην επίθεση. Πολιτάνο δοκίμασε να γεμίσει με το αριστερό δεξιά. Αλλάζει με τον Ντι Λορέντσο. Και πάλι προσεκτικό στο μαρκάρισμα Ορτέγκα, χωρίς κάποια αξιόλογη φάση μέχρι στιγμής. Ένα γήπεδο χωρητικότητας περίπου 8.000 θεατών. Εκτελέστηκε το πλάγιο, Αγγισά στο πρώτο δοκάριο, ο Μπότης δεν έχει πρόβλημα. Ο τερματοφύλακας έχει περάσει από την Ιταλία. Και μια ταινία, είδατε κάποια αποσπάσματα στο τρέιλερ από την ταινία που έρχεται και βγαίνει στους κινηματογράφους 25 Σεπτέμβρη από την Νάπολη. Τώρα Πολιτάνο μέσα στην περιοχή, πλασάρι, μπάλα φεύγει δίπλα από το Άρουν στο μαρκάρισμα του Βραζιλιάνου εδώ. Οι Ιταλοί κατάφεραν να κάνουν το κλέψιμο. Είναι ψηλά ο Κωνσταντινέη. Κερδίζει ο Ολιβέρα. Γιάννη αρκετά μέτρα με την μπάλα ο Ουρουγουανός. Έδωσε για Ντεμπρόινε. Εξαιρετικό. Κάνε την προσποίηση και έφυγε εύκολα από τον Ντεμπρόινε ο Κωστίνια και παίζει και κάθετα για την κίνηση του Ελκαμπή. Πέρασε η μπάλα από τον Ζουανζέσους, αλλά δεν κατάφερε να την ελέγξει ο Μαροκινός. Και πάλι πίεση ψηλά μέχρι και πάλι Πολιτάνο. Πιο μπροστά ο Ντι Λορέντσο. Εκεί πηγαίνει στον αρχηγό του Πολιτάνο. Αμέσως τον έκλεισε ο Ορτέγκα. Ντεμπρόινε στο πλάγιο και πλάσαρε χωρίς να καταφέρει να βρει εστία. Ο Ολυμπιακός δεν κινδυνεύει και βλέπει το pressing ψηλά. Βλέπει το Μονίδη. Πέσε πάνω του ο Ντι Λορέντσο. Πρόλαβε και έδωσε την μπάλα πίσω στον Ορτέγκα ο Πνευμονίδης και εδώ παίρνει το πλάγιο. Η Αγγισά παίρνει τη δεύτερη μπάλα. Κολλάει πάνω του ο Πνευμονίδης. Από την πίεση του Πνευμονίδη λίγο έλειψε να γίνει το λάθος για τον Λουκάκου. Τον έκοψε ο Πιρόλα. Και τώρα Πολιτάνο στο ενασμέναν με τον Ορτέγκα. Πολιτάνο πατά περιοχή, εκτελεί και σκοράρει. Ένα πολύ ωραίο γκολ, η αλήθεια είναι, από τον Πολιτάνο με το αριστερό. Βρέθηκε στο ενασμέναν με τον Ορτέγκα. Την έχει αυτή την κίνηση, αλλά κατέληξε στην δεξιά γωνιά του Μπότη. 1-0 η Νάπολη, χωρίς να έχει απειλήσει ιδιαίτερα πέρα από εκείνη την μία περίπτωση και τότε με τον Πολιτάνο που είχε προηγηθεί. Εδώ πέρασε από τον Ορτέγκα και ουσιαστικά πλάσαρε με το αριστερό από το ύψος της μεγάλης περιοχής για το 1-0 τον Παρτενοπέη. Ο Πολιτάνο έπεσε στην πορεία της μπάλας, ο Μπότης ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Αυτή κατέληξε στο πλαϊνό δίχτυ. Πολιτάνο είχε σκοράρει και στο 1-1 με την Κατρία γκολ και 5 assist την περασμένη σεζόν. Αγγισά πρόλαβε τον Ελνέη. Και πάλι Κωστίνια. Όλοι οι παίκτες της Νάπολη πίσω από την μπάλα. Έχει γυρίσει και ο Ντεμπρόινε. Νευμονίδης, πολύ καλή υποδοχή. Έσε για Τσικίνιο, έχει πολύ καλό δεξί, το δοκιμάζει ο Τσικίνιο. Μπάλα φεύγει έξω, κόντρα κόρνερ στο 19ο λεπτό. Εδώ κυκλοφόρησε την μπάλα με πολύ μεγάλη προσοχή και πρόλευκους. Τελείο Ροντινέι, πολύ καλή εκτέλεση κεφαλιά από τον Ρέτσο, δεν κατάφερε να
σήκωσε το τρόπαιο του Conference League. Στα 27 του χρόνια ο Παναγιώτης Ρέτσος. Νισμός του Λορέντσο Λούκα, επίσης με υποχρεωτική οψιόν αγοράς, ενώ πήρε και τον πιτσιρικά σεντερμπάκ από την Έμπολη, τον Λούκα Μαριανούτσι, αντί 9 εκατομμυρίων ευρώ. Και πάλι πίεση ψηλά από τους ερυθρόλευκους. Είναι στο έδαφος ο Ροντινέη σε αυτή την κόντρα με τον Μιλίνκοβιτς Σάβιτς. Τους πληρώσαμε 20 λεπτά. Τερικά τον ακολουθεί ο Πνευμονίδης. Ανοιχτό κοντρόλ από τον Μακτόμινεϊ. Κέρδισε ο Κωστίνια, αλλά με την σειρά του. Και έγινε το κλέψιμο με τον Πνευμονίδη. Κάνει κίνηση ο Τσικίνιο. Τον είδε ο Πνευμονίδης. Ο Τσικίνιο και πάλι για τον Πνευμονίδη. Έχει την δεξιά της πτέρυγα για να αναπτυχθεί η Νάπολη. Ραχμάνι. Ένα ακόμη κλέψιμο, αυτή τη φορά από τον Ρέτσο. Και τώρα είναι καλές οι προϋποθέσεις για τον Ολυμπιακό με τον Ροντινέη. Δεξιά ο Κωστίνια, τον είδε ο Βραζιλιάνος. Ο Κωστίνια γυρίζει χαμηλά για τον Ελκαμπή, έβγαλε. Όχι και η καλύτερη πάσα για τον Σιπιόνι, που πρόλαβε πάντως να επιστρέψει. Νταμπλούχη Ελλάδας κόντρα στους πρωταθλητές Ιταλίας. Ντεμπρόινε. Και πάλι Αγγισά, πίεση από τον Σιπιόνι, επέμβαση από τον Πυρόλα, μπροστά από τον Λουκά. 16ο λεπτό, 1-0 μπροστά η Νάπολη με τον Πολιτάνο. Ραχμάνι για Ντι Λορέντσο. Πέρασε πάσα του από τον Ορτέγκ. Μπότκα για τον Ντι Λορέντσο. Μια βαθιά μεταβίβαση για Λουκάκου, έχει τα χαρακτηριστικά για να διαχειριστεί τέτοιου είδους μεταβίβαση. Πνευμονίδης. Είναι σκληρό φάουλ από τον Ντεμπρόινε και πολύ επικίνδυνο, έτσι πως πάει με προτεταμένο το δεξί του πόδι ο Ντεμπρόινε, δείτε. Και Νάπολη. Πίεση τώρα αποδίδει για τους Ιταλούς με τον Λουκάκου να πλασάρει με το αριστερό ο Μπότης. Ενώ έχει χτυπήσει ο Ρωμέλου Λουκάκου. Και εδώ δείχνουν άσχημα τα πράγματα, αν κρίνω από την έκφραση του προσώπου του Λουκάκου, αλλά και από τη στάση του σώματος. Ρωμέλου Λουκάκου. Τελευταία σεζόν είχε 8 γκολ το 23-24 στη σερία με την Ουντινέζε και 12 πέρσι. Ο πρώτος σκόρερ της Νάπολη στο πρωτάθλημα ήταν ο Λουκάκου με 14, μόλις 2 παραπάνω. Δυναμικό τάκλινγκ από τον Σιπιόνι. Ήταν μεν δυνατό το μαρκάρισμα, αλλά όχι αντιαθλητικό, βλέπετε. Δεν πηγαίνει στα πόδια του αντιπάλου του. Και ανέβει ψηλά ο Πυρόλα τώρα στο χωρί για να γυρίσει στο κέντρο της άμυνας. Και ο Ορτέγκα στον Ντι Λορέντσο. Λορέντσο προς τα πίσω στον Ραχμάνι.